άλλους και τα καταλαβαίνουν και τόσο καλά οι μεγάλοι. Για ξαναπες μου για τα δαχτυλάκια. Λοιπόν, κοίτα, να σου πω. Αυτό, ποιο είναι, ξενότα. Δεν ξέρω, για πες μου. Η μη. Ναι. Η πάνω τη λένε μη. Όταν είναι πάνω τη λένε μη. Που είναι. Όταν είναι κάτω τη λέμε λα. Πες λα. Λα. Τι πάνω πώς την είπαμε. Μη. Και τι κάτω. Λα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και αυτό το παίζουμε με το τρίτο δαχτυλάκι. Βλέπεις, και που σου λέει αριθμός, με αυτό το δαχτυλάκι παίζεις. Θα βλέπεις, σου πέρα λέει 3, θα παίξεις με το 3. Ωραία. Εδώ πέρα λέει 2, θα παίξεις με το 2. Ποιο είναι το 2, για δείξε μου. Βλέπεις. Ποια νότα είναι αυτή. Αυτή είναι η σι. Σι εδώ πέρα στο κάτω και ρε το πάνω. Και ρε το πάνω και παίζεται με το. 2 δαχτυλάκι. Να, βλέπεις το 2. Ωραία. Και το ντο με ντο. Αυτό ζηρελάζω. Ντο. Με ποιο δάχτυλο. Με το 1. Ωραία. Εντάξει. Για παίχτω. Ναι. Λοιπόν, κοίτα. Παίζουμε μόνο ανάμεσα στα 2. Λοιπόν, κοίτα να σου πω που είναι οι νότες, Το ντο είναι ζω. Το ρε είναι ζω. Το μη είναι ζω. Και το φα είναι ζω. Έχει και φα εδώ. Έχει και φα. Έχει και φα. Ωραία. Για πάμε. Και το σι είναι ζω. Και το λα είναι ζω. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δο, ρε, μη, ρε, δο, σι, λα, σι, ρε, μη, ρε, δο, σι, λα, σι, δο. Συγχαρητήρια. Τώρα πάμε. Ποιο είναι αυτό. Το φεγγαράκι. Το φεγγαράκι. Πάμε. Και εδώ πέρα είναι ο ποδηλάτης. Ο ποδηλάτης. Και να τον ονομάζει. Ναι. Έγραψε και το όνομά μου εδώ. Μπράβο. Ναι, και της κυρίας που το είναι. Το έχει στο άλλο. Δεν πειράζει. Άστο μετά. Πριν να σου το δείξω. Κάπου εδώ πέρα θα είναι. Πού το έβαλα, πού είναι της κυρίας. Εδώ είναι. Αυτό είναι. Και τη γράφει εκεί. Πώς τη λένε την κυρία. Στέλλα. Ωραία. Έλα, πάμε. Και εδώ πέρα πάλι της έχω γράψει Στέλλα. Το γράψει πολύ ωραία το όνομά της. Όχι, αυτό είναι της Στέλλας. Αυτό το έχει γράψει η Στέλλα. Και αυτό το έχω γράψει εγώ. Τέλεια. Πάμε. Τώρα να παίξω αυτό. Ποιο είναι αυτό είπαμε. Το φεγγαράκι. Πάμε. Να σου πω, εδώ πέρα λέει για να παίζει η δασκάλα, να με βοηθήσει. Εδώ πέρα λέει για τη δασκάλα. Αλλά δεν το παίξεις εσύ, δεν είσαι δασκάλα. Δεν είμαι και δεν ξέρω να το παίξω. Και δεν ξέρεις να το παίξεις και δεν ξέρεις πιάνο. Έτσι. Η πρώτη σου φορά. Έτσι είναι η πρώτη μου φορά. Απλά μόνο που τώρα, επειδή δεν υπάρχει η δασκάλα, σου μαθαίνω εγώ. Έτσι, μπράβο, σε ευχαριστώ αγάπη μου. Αλλά είναι εδώ πέρα σαν πιάνο, αλλά δεν πειράζει, δεν είναι σαν πιάνο. Θα πάρουμε ένα πιανάκι μικρό, γιατί αυτό πρέπει να το συνδέσουμε στον υπολογιστή για να ακούγεται αυτό το πιανάκι. Δεν πειράζει και αν δεν ακούγεται. Θα το έχουμε για πολύ καιρό ακόμα. Για να παίζουμε μαζί. Και του μπαμπά του μαθαίνεις πιάνο. Όχι, ο μπαμπάς μου έχει μάθει τώρα. Ο μπαμπάς ξέρει να παίζει πιάνο, επειδή το πιάνο είναι ίδιο με τα drums. Είναι όργανο και το πιάνο, ξέρει να διαβάζει νότες ο μπαμπάς, Κοίτα να σου πω, το πιάνο είναι ίδιο με τα drums. Δεν είναι ίδιο, είναι όργανο και το πιάνο. Το πιάνο είναι έγχορδο. Ναι, αυτό δεν είναι έγχορδο. Αυτό είναι έχει μόνο πλήκτρα. Ναι. Λάθος δικό μου, έχει μόνο πλήκτρα. Κοίτα να σου πω. Τα πιάνα ναι. είναι το ίδιο με τα drum. Επειδή, κοίτα,
Δεν πειράζει κι άμα έχει πλήκτρα, επειδή κοίτα, τα πλήκτρα μερικά είναι όπως τα τύμπανα, πω. Πού? Στα drums. Και αυτά που είναι πάρα πολύ σιγανά είναι σαν τα drums που έχουν τα πιατίνια. Α, για πες. Και γι' αυτό το λέμε ότι είναι το ίδιο με τα drums. Επειδή αυτό είναι σαν τα τύμπανα που έχει τα drums και αυτό είναι σαν τα πιατίνα που έχει τα drums. Α, οι λεπτές οι νότες στο πιάνο είναι σαν τα πιατίνια και οι πιο χοντρές νότες είναι σαν τα τύμπανα. Σαν τα τύμπανα. Μάλιστα, αυτό δεν το ήξερα. Πολύ όμορφα. Πάμε για το φεγγαράκι τώρα. Με ποιο χέρι παίζεις? Αυτό. Με το δεξί? Έτσι παίζουμε. Επειδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το σταυρό που κάνεις, για δείχτω μου. Τα χέρια τα έχουμε έτσι για να παίζουμε. Αυτό παίζουμε με αυτά και αυτό παίζουμε με αυτά. Για δείχτω μου. Είναι απλό. Ωραία. Για παίξε τώρα το φεγγαράκι. Κοίτα. Περίμενα. Ντο, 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 ρε, μη, ρε, ντο, μη, ρε, ντο, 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 ρε, ρε, ντο, περίμενα, μη, ρε, ντο. Τέλεια. Και πρέπει να μην είχε γράψει ο μπαμπάς για να καταλάβω, αλλά εγώ δεν κατάλαβα.